και κύριοι. Το έργο που θα παρακολουθήσετε είναι η γυναικοκρατία. Αποτελεί διασκευή της εκκλησιάσεως στο Αριστοφάνη. Στο έργο πρωταγωνιστεί η θεατρική ομάδα του πρώτου λυκείου Σπάρτης, παιδιά τα οποία θέλω δημόσια να ευχαριστήσω για τη συνεργασία και την προθυμία τους να συμμετάσχουν, αλλά και για τον χρόνο που αφιέρωσαν και μάλιστα όλος αυτός ο χρόνος ήταν εκτός ορών διδασκαλίας. Τους αξίζουν λοιπόν πάρα πολλά συγχαρητήρια, όχι μόνο γιατί συνεργάστηκαν με σοβαρότητα και υπευθυνότητα, αλλά και γιατί αφιέρωσαν πάρα πολύ από τον πολύτιμο χρόνο τους. Χρόνο που ξέρουμε όλοι μας ότι έχουν μεγάλη ανάγκη τα παιδιά μας. Είμαστε σίγουροι πως όλοι μαζί εκπαιδευτικοί, γονείς και μαθητές, συνεργαζόμενοι θα μπορέσουμε να συμβάλλουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στη δημιουργία μιας κοινωνίας που θα βασίζεται σε μοναδικές πανανθρώπινες αξίες, στην αγάπη, στην αλληλεγγύη, στη συνεργασία, τη διαρκή αναζήτηση της γνώσης και του πολιτισμού και πως όλοι μαζί θα βάλουμε το δικό μας λιθαράκι για να διαπλάσουμε καλούς και αγαθούς ανθρώπους που αύριο θα κληθούν να αναλάβουν το μέλλον αυτού του τόπου. Σε αυτό το σημείο θέλω να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου το νομικό πρόσωπο πολιτισμού και περιβάλλοντος του Δήμου Σπάρτης για τη βοήθειά του στη συνδιοργάνωση των παραστάσεων και ιδιαίτερα την κυρία Γαλανοπούλου για την αμέριστη συμπαράστασή της. Το πνευματικό κέντρο του Δήμου Σπάρτης για την παραχώρηση της αίθουσας πολλαπλών χρήσεων της δημόσιας βιβλιοθήκης για τις πρόβες και την παράσταση. Το Πολιτιστικό Ίδρυμα Ομίλου Πειραιώς και το Μουσείο Ελιάς και Ελληνικού Λαδιού για την παραχώρηση του χώρου και ιδιαίτερα τους εργαζόμενους για την άψογη φιλοξενία τους σε όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Ιδιαίτερες ευχαριστίες στο Γιάννη τον Παγιώκο, ο οποίος είναι φιλόλογος, τοπικός διαχειριστής του Μουσείου Ελιάς, που μας έκανε τη διασκευή αυτού του έργου, το οποίο θα δείτε στη συνέχεια. Τη συνάδελφό μου την Ιρσίνη Πολυμενάκου, επίσης φιλόλογο, μουσικό στο λύκειό μας, που επιμελήθηκε τη μουσική διδασκαλία της παράστασης. Το μουσικό Ηλία Καπάκο που έκανε την ενορχίστρωση των τραγουδιών μαζί με τους συνεργάτες του και τη μουσική σχολή Τελτέως, το δάσκαλο χορού Βασίλη Κουλουκάκου και τη Μαργαρίτα Φιωτάκη του Χορευτικού Συλλόγου Βίβα Λαδάνσα που μας έκαναν τις χορογραφίες που επίσης θα δείτε, την Αγγελική Λαζοπούλου, οικαστικό σκηνογράφο στον πολυχώρο τέχνης Βασιλάτζελο που δημιούργησε το πανέμορφο σκηνικό που βλέπετε πίσω μου, το Χρήστο το Γιώφκο που είχε την επιμέλεια της αφίσας του προγράμματος και όχι μόνο, την Παναγιώτα του Σουλιώτη, μακιγιέρ καθώς και τη μαθήτρια του σχολείου μας Ευτυχία Ρουμελιώτη που επιμελήθηκαν το μακιγιάζ, όπως και τον Παναγιώτη τον Χρανιώτη που είναι στον ήχο, τους επαγγελματίες της πόλης μας που για ακόμα μία φορά σε αυτή τη δύσκολη οικονομική συγκυρία στάθηκαν δίπλα στη θεατρική μας ομάδα, την ΕΘΟΛ, την ερασιτεχνική θεατρική ομάδα της πόλης μας, που μέλη της είναι εδώ απόψε και τους χρωστάω τόσα πολλά φέτος με όλα αυτά που με έμαθαν, το διευθυντή του σχολείου μας, τον κύριο Μινακάκη, τον υποδιευθυντή κύριο Τραγά, καθώς και το Σύλλογο των Εκπαιδευτικών του Πρώτου Λυκείου, που βοήθησαν και υποστήριξαν την προσπάθεια τη δική μας και των παιδιών. Πάνω απ' όλα, τους γονείς των παιδιών που μας εμπιστεύτηκαν για ακόμα μία φορά τα παιδιά τους και φυσικά όλους εσάς που είσαστε μαζί μας απόψε. Μια παράκληση, επειδή δεν υπάρχουν μικρόφωνα όπως βλέπετε και τα παιδιά θα είναι με τη φωνή τους στη φυσική, θα παρακαλούσαμε την ησυχία σας, απενεργοποιήστε τα κινητά και βοηθήστε τα με το χειροκρότημά σας. Να είστε όλοι καλά.
Φανάρι μου αγαπημένο. Πιστέ μου σύντροφε. Εσύ που την πιο καλή παρέα μου κάνεις. Εσύ που πάντα είσαι δίπλα μου στο κρεβατιό της κανταλιές. Εσύ που με βοηθάς όταν τις νύχτες κρυφά μπαίνω στο κελάρι για κρασάκι και πουθενά δεν το μαρτυράς. Εσύ που δείχνεις τον δρόμο στον κουμπάρο να έρθει όταν μόνη βρίσκομαι μεσάνυχτα στο σπίτι. Εσύ που βλέπεις όλα τα απαγορευμένα όταν κάνω αποτρίχωση στο μπικίνι. Εσύ πιστέ μου σύντροφε. Δώσε το σήμα το συμφωνημένο. Να μαζευτούν όλες οι γυναίκες εδώ να, κρυφά από τους άνδρες και από την πόλη ολόκληρη, το σχέδιο που καταστρώσαμε να βάλουμε σε ενέργεια. Εμπρός λοιπόν καλό μου φανάρι, φώτιζε το δρόμο να έρθουν κι οι άλλες. Διαφορετικά θα μείνω μόνη να κρατάω το φανάρι. Μα τι να συμβαίνει? Μήπως χάσανε το δρόμο? Ή μήπως τις τσακώσανε οι άντρες τους? Ή μήπως μπλέξανε σε τίποτα πρωινά κόλπα? Μα τους το είπα καθαρά. Πρέπει να βιαστούμε να πάμε στην εκκλησία του Δήμου πριν ξεμερώσει και πάνε όλοι αυτοί οι εργοσκολοκοπρίτες για να τσιμπήσουν το τριόβολο. Μανά, σαν κάτι να βλέπω. Κάποιο φανάρι έρχεται κατά εδώ. Να είναι καμιά από τις συντρόφισσες ή μήπως κανένας μαντράχαλος. Ας κρυφτώ καλού κακού και βλέπουμε. Μα πού είναι η πραξαγόρα? Εδώ είχαμε κανονίσει να βρεθούμε. Εδώ είμαι και σας περιμένω. Αλλά αργήσατε. Κοντεύει πια να ξημερώσει. Τι να σου κάνω? Βλέπεις άργησα να ξυπνήσω. Ο Αντρούλης μου ήρθε στο κρεβάτι από βραδείς, καλοφαγωμένος και καλοποτισμένος. Και δεν μ' άφηνε να κλείσω μάτι όλη τη νύχτα. Γιατί? Ροχάλιζε. Τι να ροχαλίσει? Μήπως κοιμήθηκε κι αυτός? Είχε μια όρεξη διαβολεμένη και δεν έλεγε να σταματήσει. Και εσύ γιατί δεν του είπες ότι έχεις πονοκέφαλο? Τρέλη είμαι. Μία στις τόσες να το πετύχω κεφάτο και ζωηρό και να το χάσω. Δεν είμαστε καλά. Αν και εγώ, τι νομίζετε? Άργησα πολύ να κινηθώ. Γιατί? Και ο δικός σου άντρας είχε διάθεση. Μπα, πού τέτοια τύχη. Είχε φάει ένα καζάνι φασολάδα και όλη τη νύχτα έκλανε. Τέλος πάντων, αφού τα καταφέρατε και ξεγλιστρήσατε, εντάξει. Μάνα και οι άλλες, έρχονται τσούρμ όλες μαζί και κουνάνε τα φαναράκια τους. Ναι, να, πρώτη γυναίκα του Σμικίθα. Έρχεται κι άλλο περπατώντας. Το έχει συνήθω, βλέπετε, να ξεπορτίζει αθόρυβα το βράδυ από το σπίτι όταν κοιμάται το χαϊβάνι ο άντρας της. Να, και από εκεί κοντά η καταβόηθρα, η ταβερναρού. Και αυτή βλέπετε ότι συνηθίζει να ξεπροβοδίζει τους άντρες που ξενυχτάνε στην ταβέρνα της. Γιατί? Για να μην χτυπήσει το κεφαλόσκαλο της ταβέρνας. Όχι καλέ, αλλά για να βλέπουν οι απόξω ότι βγαίνει ο ένας για να μπει ο άλλος. Ελάτε κορίτσια, σταματήστε τα κουτσομπολιά. Κοντεύει πια να ξημερώσει και σιγά σιγά μαζεύονται όλες. Πρέπει να βάλουμε μπροστά το σχέδιο. Άντε, για να μαζευόμαστε. Ναι, αλλά το σχέδιο πότε θα μας το εξηγήσεις? Μα πρώτα να δω αν έχετε κάνει όλα στα συμφωνημένα. Για να σας δω, κυράδες μου, είσαστε εντάξει? Εγώ πάντως είμαι. Έχω αφήσει τις μασχάλες μου αξίστες μια εβδομάδα που μοιάζουν μαφάνες. Και από προχτές, μόλις έβγαινε ο άντρας μου στην αγορά, αλλημένοι με ξύγκη έβγαινε για να μαυρίσω. Φυσικό σολάρι μου δηλαδή. Και εσείς οι άλλες? Κι εγώ έχω αφήσει από καιρό το ξηράφι και στα πόδια με έχουν τα σώσει οι τρίχες. Άλλο λίγο και θα με χτιστεί ο γκάλης. Και οι άλλες όλες? Έχετε πράξει όλες τα δέοντα? Όλες! Από την πολύ την τρίχα μοιάζουμε πιο πολύ μαρκούδες παρά με ορεξάτα φιλικά. Ωραία λοιπόν. Και αφού βλέπω ότι έχετε πηδήξει και των αντρών σας τα ρούχα, νομίζω πως είμαστε έτοιμες για το σχέδιο. Ναι, αλλά το σχέδιο! Ποιο είναι το σχέδιο? Ρε, τι είμαστε τέλος πάντων εμείς οι γυναίκες? Όταν μας γλυκοκοιτάξει κανείς, με τι πρώτο το καταλαβαίνουμε. Και πάμε και στο ραντεβού. Και τώρα το σχέδιο. Σας το εξηγώ, εδώ και μία εβδομάδα και δεν το έχετε καταλάβει. Άντε λοιπόν, το ξαναλέω. Θα πάμε όλες μαζί, ντυμένες άντρες στη σύναξη του Δήμου και θα αποφασίσουμε με ψηφοφορία να πάρουν την κυβέρνηση οι γυναίκες. Και να μας αφήσουν οι φρουροί. Μα γι' αυτό μας χαρευτήκαμε. Για να μοιάζουμε με άντρες. Και να ψηφίσει ο κόσμος τις προτάσεις μας. Μα γι' αυτό πάμε όλες μαζί. Για να έχουμε την πλειοψηφία. Και πώς θα έχουμε την πλειοψηφία, αφού οι άντρες θα είναι περισσότεροι?
Βρε που τορνήθη, δεν τα είπαμε. Από τότε η συμμετοχή στα ψηφίσματα του Δήμου, αντί να είναι υποχρέωση των πολιτών, όπως παλιά, αμείβεται με 3 οβολούς. Τα λεφτά δεν φτάνουν για όλους. Έτσι, όσοι προλάβουν πρώτοι, μπαίνουν και τσιμπάνε το τριόβολο και μετά δεν μένουν χρήματα για κανέναν. Άρα τι θα κάνουμε εμείς? Θα μπούμε πρώτες στη συνέλευση, θα πάρουμε την αμοιβή και αφού δεν θα μείνει τίποτα για τους άλλους, σιγά που θα μπουν οι άντρες στη συνέλευση. Θα πάνε στην αγορά για ούζο και τάβλο. Έτσι, εμείς θα είμαστε περισσότερες και θα περάσουμε και τις προτάσεις μας. Ωραία. Άντε και μπήκα. Εκεί. Τι στο καλό θα κάνουμε? Θα διαλέξουμε μια από εμάς να μιλήσει και όλες οι υπόλοιπες θα υπερψηφίσουμε τις προτάσεις της. Βλέπεις, ακόμα και αν οι άντρες διαφωνήσουν, εμείς θα είμαστε περισσότερες. Και δεν μου λες, εμείς πώς θα ψηφίσουμε? Θα σηκώσουμε τα χέρια μας και θα φωνάζουμε «Ναι, ναι, μπράβο, να γίνει!» Μόνο μην μπερδευτεί καμιά σας και αντί να σηκώσει τα χέρια, σηκώσει τα πόδια, από συνήθεια δηλαδή. Θα είμαστε όλες πολύ προσεκτικές. Και τα παντελόνια σας κοιτάξτε, μην έχετε αφήσει απάλωτους τους άντρες σας και έχουν καμιά τρύπα στον καβάλο και φάνει κανένα string, γιατί θα μας πάρουν χαμπάρι και χαθήκαμε. Αν και εδώ που τα λέμε, πολλοί από τους άντρακλες τρομάρατους που κυκλοφορούν στην αγορά φοράνε τα string των γυναικών τους, αλλά ας μην το κάνουμε θέμα. Καταλάβατε? Καταλάβαμε. Και να προσέξετε πολύ πού θα κάτσετε. Όχι να δείτε τα αντρικά τα πόδια και να κάτσετε πάνω, δίπλα τους θα κάθεστε και δεν θα τους τρίβεστε. Εντάξει? Εντάξει. Αλλά, τι αλλά? Να, πώς και δεν θα καταλάβουν ότι είμαστε γυναίκες, αφού δεν κάθονται δίπλα μας. Μα γι' αυτό μείναμε 2 εβδομάδες άπλητες, για να μυρίζουμε σαν άντρες. Θα φορέσουμε και τα ψεύτικα τα γένια. Τα φέρατε όλες τα γένια? Τα φέραμε, ορίστε. Σαν καλόγεροι έχουμε γίνει. Ωραία λοιπόν, έτσι θα μας περάσουν για άντρες. Ναι, αλλά το στήθος? Εντάξει, οι πιο πολλές με μια φαρδιά μπλούζα το κρύβουν. Όσους όμως το έχουν παραφουσκωμένο η σιλικονά του, θα πάνε να κάτσουν δίπλα στο Φίλι και στο Βενιζέλο. Τα ίδια βυζιά δεν έχουν κι αυτοί. Καλά όλα αυτά, αλλά ποια θα μιλήσει? Τώρα θα την διαλέξουμε. Όποια προβάλλει το λόγο καλύτερα. Και ποια θα μιλήσει μπροστά σε τόσο κόσμο και δεν θα της κόπουν τα λόγια? Γυναίκες είμαστε, δεν είμαστε συνηθισμένοι στους λόγους. Βρε τι λες. Εδώ που οι άντρες, που από φυσικού τους είναι λιγόλογοι, μου γίνονται δικηγόροι και ρήτορες. Και δεν θα μπορέσουμε εμείς, που είμαστε όλοι μας στη ζωή γλωσσοκοπάνες, όπως βγαίνουμε στη ρούγα και τα σούρνουμε η μία στην άλλη, όπως πετυχαίνουμε ό,τι θέλουμε με την κρεβατομουρμούρα, έτσι θα μιλήσουμε στη Βουλή. Σιγά το πράγμα. Εδώ η ζωή μιλάει 2 ώρες συνεχόμενα στην Κοσιόνη, χωρίς να την αφήνει να της κάνει ούτε ερώτηση. Και θα κολώσουμε εμείς. Ωραία, άντε να δοκιμάσουμε. Ξεκινάω πρώτη. Για να σε δούμε. Λοιπόν, συντρόφισσες γυναίκες. Στοπ! Βρε, τι γυναίκες? Δεν είπαμε ότι είμαστε άντρες. Το ξέχασα. Μπερδεύτηκα. Πώς κάνεις έτσι? Έβα κάτω, μπορεί να μπερδευτείς και να μας κάτσεις και στη Βουλή. Υπάρχει άλλη θελόντρια? Εγώ, να δοκιμάσω. Μπρος, μίλα. Άντρες Αθηναίοι, ήρθε η ώρα να τα αλλάξουμε όλα. Η πολιτεία μας πάει από το κακό στο χειρότερο. Γι' αυτό προτείνω να παραδώσετε την εξουσία σε εμάς, τις γυναίκες. Και εσύ τα μπέρδεψες. Δεν είπαμε ότι είμαστε άντρες. Κατέβα κάτω. Ρε τι τραβάω. Εγώ πάντως είμαι σίγουρη ότι δεν θα το μπερδέψω. Για να δούμε και σένα τι πουλιά πιάνεις. Αν και ξέρουμε δηλαδή. Κάνω πως δεν το άκουσα και ξεκινάω. Λοιπόν, άντρες Αθηναίοι, το κακό στην πόλη μας παράγει. Δεν πάει άλλο. Γι' αυτό πρέπει να κάνουμε πολλά για να δούμε ας πούμε μέρα. Μα την Ήρα και την Αφροδίτη. Στοπ! Βρε, οι άντρες δεν ορκίζονται σε γυναίκες θεούς. Μα τι λέει, ματάκια μου, ο Οδυσσέας δεν ορκιζόταν στην Αθηνά? Αυτός δεν πιάνεται. Την είχε εγκόμενα, βλέπεις. Έτσι κάνουν οι άντρες όταν θέλουν να ρίξουν μια γυναίκα στο κρεβάτι. Θεά την ανεβάζουν, θεά
θεά την κατεβάζουν. Όταν όμως την κουτουπώσουν, τις δίνουν το σφουγγαρόπανο και πάνε για άλλες. Τι δεν καταλαβαίνω. Όχου, εμένα μου είναι πολύ δύσκολο να μιλήσω σαν άντρας, το παρατάω. Άντε, κοιτάξτε, να σας κάνω μάθημα να καταλάβετε. Λοιπόν, αρχίζω. Άντρες Αθηναίοι, για την πατρίδα μας νοιάζομαι και πονάω. Πονάω για τη σαπίλα της και νιώθω μέγα βάρος στην ψυχή μου. Βλέπω να έχετε κατεργάριδες ηγέτες και αν καμιά φορά σας τύχει κανένας προκοπής, σε λίγο κι αυτός κατεργάρης γίνεται, σαν και τους άλλους. Και όσες φορές αλλάξατε αρχηγό, αυτός αποδείχτηκε πολύ χειρότερος των προηγουμένων. Όσο κι αν στην αρχή σας καλόπιανε με λόγια παχιά, ταξίματα και υποσχέσεις. Κι αν τύχαινε κανένας να σας έλεγε καμιά πικρή αλήθεια, μαύρο του ρίχνατε στις εκλογές και τον βγάζατε τρελό, απατεώνα και προδότη. Και όσο σας έλεγαν τα ψέματα που θέλατε να ακούσετε, αυτούς ψηφίζατε να σας κυβερνήσουν. Παρόλο που στο βάθος ξέρατε καλά πως είναι και ψεύτες και λαμόγια. Όμως, σας άρεσαν τα ψεύτικα τα λόγια τους και πιστεύατε πως με τα ψέματα θα πηγαίναμε μπροστά. Μπράβο, πέσα παλικάρι μου! Και συνεχίζω. Όταν ήρθε η ώρα να πληρώσουμε τα χρωστούμενα, και βγήκε ο πρώτος και είπε για μνημόνια. Εσείς άρχισατε τις φωνές και τις διαμαρτυρίες και βγάλατε τον άλλον που σας έλεγε δεν πληρώνω. Και αυτός όμως, μόλις βγήκε, σας έφερε άλλο μνημόνιο. Πιο σκληρό από το πρώτο. Και μετά πάλι αρχίσατε τις φωνές και τις φασαρίες, μέχρι που βγάλατε τον τρίτο που σας έλεγε πως θα τα σκίσει τα μνημόνια. Και αυτός όμως, μόλις βγήκε, πρώτα έκανε το δημοψήφισμα και ζητούσε το όχι του λαού. Και μετά σας είπε ότι το όχι που ψηφίσατε ήταν ναι και σας έφερε και αυτός μνημόνιο, το 3 χειρότερο. Και τώρα ούτε αυτό σας αρέσει. Μόνο είσαστε έτοιμοι να βγάλετε για πρωθυπουργό της χώρας τον πρώτο τυχόντα, που θα σας τάξει πως δεν θα πληρώνετε, θα τρώτε τσάπα και θα σας χαρίσει και τα δάνεια. Και παρόλο που το ξέρετε πια καλά πως ό,τι και να γίνει θα μπουν νέοι φόροι και χαράτσια, εσείς κοιμάστε και ονειρεύεστε χαρίσματα, αυξήσεις και φοραπαλλαγές. Αλήθεια είναι. Πες τα, Χρυσόστομε. Και παρόλο που το έχετε όλοι πια χωνέψει ότι το κράτος μπατήρισε, εσείς τι θέλετε? Διορισμούς και κρατικές προσλήψεις και μίζες και λαδώματα και να τρώτε τα κρατικά λεφτά με επιχορηγήσεις και προμήθειες. Και ανάπτυξη γυρεύετε με ξένα και δανεικά λεφτά. Και λέτε και από πάνω εκβιαστές και απατεώνες στους δανειστές. Γι' αυτό κι εγώ προτείνω την καλύτερη λύση από όλες. Να κυβερνήσουν οι γυναίκες! Ναι, ναι, να κυβερνήσουν! Καλά τα λέει ο φίλος μας! Μα βεβαίως και να κυβερνήσουν. Μη σας φαίνεται παράξενο, θα σας εξηγήσω αμέσως. Αυτές δεν κάνουν κουμάντο στο σπίτι. Αυτές δεν φροντίζουν για το φαΐ, σιδέρωμα, πλύση, σφουγγάρισμα, ξεσκόνισμα. Να πάνε στην αγορά για ψώνια. Να πάνε τα παιδιά σχολείο και φροντιστήριο. Να έχουν έτοιμο το φαΐ, να ντερλικώνουν οι άντρες. Και το βράδυ στο κρεβάτι να τους χαϊδεύουν και να τους γλυκοφυλάνε. Και όταν εμείς οι άντρες έχουμε τα νεύρα μας, να μην μας πολύ σκοτίζουν. Άμα στραβοξυπνήσουμε, να μας φτιάξουν αμήνυτες στον καφέ. Και άμα έχουμε και κάμια γκόμενα να κάνουν, δεν καταλαβαίνουν. Αφού τα κάνουν όλα αυτά, γιατί δηλαδή δεν μπορούν να κυβερνήσουν για την πόλη τους? Καλά τα λες! Αλήθεια είναι όλα! Και από πάνω, είναι και σταθερές οι συνήθειές τους. Και δεν αλλάζουν κάθε 3 και λίγο, έτσι δεν είναι? Βράζουν τα μακαρόνια όπως πάντα, πλένουν τα φόρτα όπως πάντα, παιδιά μεγαλώνουν όπως πάντα, γλυκά φτιάχνουν όπως πάντα. Άμα βρουν κρασάκι, το τσούζουν όπως πάντα, κουνάνε το πισινό τους όπως πάντα και μας κερατώνουν όπως πάντα. Και επιπλέον, αφού όλες τους είναι και σύζυγοι και μανάδες, δεν θα κάνουν ποτέ το πόλεμο, για να μην χάσουν ούτε τον κανακάρι, ούτε τον καβαλάρι. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ προτείνω να τους δώσουμε την πλήρη ελευθερία να κυβερνήσουν την πόλη τους και εμείς να ζήσουμε μπέικα και ξένιαστα. Μπράβο, Πρεσαγόρα. Πώς έμαθες να μιλάς έτσι όμορφα, που το Τσίπρας να σουνα? Βρε, από εκείνον τα άμαθα. 3 εκλογές κάναμε σε μια χρονιά. Και όσο καθάριζα τα κρεμμύδια, τον άκουγα που μίλαγε στην τηλεόραση και έβγαζε κάθε 3 και λίγο διάγγελμα
και το εξεπατήκωσα. Αφού αυτός, με κάτι τέτοια λόγια, κέρδισε 3 συνεχόμενες εκλογές. Τι στο καλό, δεν θα κερδίσουμε εμείς μια ψηφοφορία? Ναι, αλλά αν αντιδράσουν οι άλλοι. Ποιοι δηλαδή? Να, ας πούμε, αν αρχίζει ο Άδωνης και φωνάζει. Γιατί και τώρα που φωνάζει, τι κατάλαβε? Έπεισε κανέναν? Και αν αρχίζει να διαμαρτύρεται ο Βενιζέλος, Θα του πω, άντε καλέ, δεν θα καθαρίσω. και αν φέρει αντιρρήσεις ο Βαρουφάκης, Το πολύ πολύ να πει κανένα «Ουάου». Και αν διαφωνήσει ο Τσακαλώτος. Και πώς να διαφωνήσει, αφού δεν μιλάει ελληνικά? Και αν ο Κασιδιάρης αρχίσει τα χαστούκια. Θα με προστατεύσει ο Παπαδάκης. Και αν δεν το κάνει. Δεν το πιστεύω. Δεν έχει δείξει τέτοια δείγματα. Αν όμως δω τα σκούρα, θα κρυφτώ πίσω από την Κωνσταντοπούλου και αν τολμάει πλησιάσει, μια χαψιά θα το κάνει. και αν φωνάξει ο πρόεδρος της Βουλής στο φρούραρχο να σε απομακρύνει, Τότε θα αρχίσετε να χτυπάτε όλες στο πάτωμα τα πόδια, θα φωνάζετε «Έσχος! Έσχος!» Τότε θα μπερδευτεί ο φρούραρχος και θα βγάλει έξω τη ζωή. Ωραία, λοιπόν, θα συμφωνήσαμε. Εσύ θα μιλήσεις στη Βουλή και εμείς θα σε χειροκροτάμε σε ό,τι και αν λες. Όπως γίνεται και τώρα, δηλαδή με τους αρχηγούς των κομμάτων. Προσοχή μόνο. Στερεώστε καλά τα γένια σας, μη σας πέσουν. Πιάστε ένα κότσο τα μαλλιά. Φορέστε και από πάνω ένα καπέλο, να μην φαίνονται. Έτοιμες? Ναι. Και πάμε! Ήρθε η μεγάλη ώρα! Αλλά πριν ξεκινήσουμε, πιάστε κανένα τραγουδάκι να πάρουμε θάρρος. Εμπρός, κυράδες, όλες μαζί. Έτσι που με τις πιτζάμες. Άρε γυναίκα, δεν θα σε πιάσω στα χέρια μου. Αμάν, αμάν, δεν πάει άλλο. Θα βγω και ό,τι θέλει ας γίνει. Αμάν, δεν προλαβαίνω. Θα πάω εκεί πίσω από το βράχο, γρήγορα, γρήγορα.
Μην πάθω καμιά συμφορά. Τι φωνές είναι αυτές? Γιατί φωνάζει ρε βλέπει ρε, τι έπαθες πρωινιάτικα? Πώς βγήκες έτσι έξω ρε βλέπει ρε? Μήπως είδε κανένας κλητήρας από την τράπεζα και σε έκανε φίλο και φτερό? Ο Χαμάν, λες να έρθει και από μένα? Αχ, ξαλάφρωσα. Τώρα είμαι εντάξει. Η μουρμουράς βρε αντίθερε για τράπεζες και κλητήρες. Να, σε είδα έτσι ξέντητο στον δρόμο. Τι άλλο ήθελες να υποθέσω? Ότι το δάνειο όσο γίνει κόκκινο και σε ξεβράξαν οι τράπεζες. Τι άλλο? Βρε ποιο δάνειο. Ξύπνησα και με έσφυγε η φούσκα μου. Και η πραξαγόρα δεν είναι σπίτι. Δεν έβρισκα ούτε τα ρούχα μου. Κόντεψα να κατουρηθώ πάνω μου. Γι' αυτό βγήκα έτσι. Και εσύ τα ίδια έπαθες. Κι εγώ δεν έβρισκα τις σαρβίλες και το πανοφόρι. Ούτε η δική μου γυναίκα είναι σπίτι. Και για το πανοφόρι δεν με νοιάζει και τόσο. Αλλά χωρίς σαρβίλες. Πώς θα πάω σύναξη του λαού? Με τις ντόφλες. Κρίμα, πάει το τριόβολο. Και πόταρα πολύ σε αυτό για να βγάλω τη βδομάδα. Τώρα πάλι με φακές και φασολάδα θα τη βγάλουμε. Και εσύ για τη συνέλευση τη μαζώσουνα, Πού άλλο? Να τσιμπήσω το τριόβολο. Να κάτσω κανένα 2-3 ωρίτσες, να ψηφίσω και να τα οικονομήσω. Είναι καιρός τώρα να τρέχεις για μεροκάματο. Ενώ η Βουλή. Ωραίο πράγμα. Γι' αυτό και όλοι οι δουλευταράδες, σαν και εμάς, θέλουν να γίνουν βουλευτές. Και στο τέλος να πάρουν και σύνταξη. Γιατί πολλοί κουράζονται. Αν και εδώ που τα λέμε, πρέπει να παίρνουν και επίδομα νυχτερινής εργασίας. Νυχτερινής εργασίας. Μα γιατί? Α, μα τώρα έχει γίνει συνήθεια να ξεκινάει η συνεδρία της Βουλής μετά τα μεσάνυχτα. Δεν είδες που γίναν τόσοι συνεδριάσεις τα ξημερώματα? Και τι να σου κάνουν οι κοκόμιλοι βουλευτές, κοιμόντουσαν οι περισσότεροι στα έδρανα. Αλλά και πάλι δεν τους βγήκε σε καλό. Γιατί εκεί που ήταν στο πρωτοείπνη, άκουγαν τη ζωή να φωνάζει και πεταγόντουσαν όρθια από τον δρόμο. Ας, να μη σου τύχει τέτοια συμφορά. Τέλος πάντων, εμένα αυτό που με νοιάζει είναι που δεν είναι η γυναίκα μου στο σπίτι. Ρε να δεις ότι μου τα φοράει. Τι το ήθελα να παντρευτώ κι εγώ τώρα στα γεράματα μικρή γυναίκα. Και μου το έλεγαν οι φίλοι μου. Βλέπει ρε, δεν τα έχεις λογαριάσει καλά. Θα σου τα φοράει. Τίποτα εγώ. Να τα τώρα τα ρεζιλίκια μου. Τι να σου πω ρε βλέπει ρε, έχω κι εγώ τα δικά μου. Ούτε η δική μου γυναίκα είναι σπίτι. Μπορεί να έχω πάει σε καμία επίσκεψη. Τι να σου πω. Άντε, γεια σου ρε. Γεια σου αντίθερε. Αλλά βέβαια, εσύ τι ανάγκη έχεις? Η γυναίκα σου είναι άσχημη και χοντρή σαν όρκα. Την παντρεύτηκες μόνο και μόνο για την πρίκα της μωρέ. Τι να φοβηθείς, αφού δεν την πλησιάζει ούτε σκυλί. Άμα εγώ τα ήθελε και τα έπαθα. Αλλά δεν θα έρθει στο σπίτι. Θα της δείξω εγώ ποιος κάνει τη μάλλη. Πώς είσαι έτσι ρε βλέπετε με τις πιτζάμες? Τι έπαθες? Καλημέρα, ζορίστηκε η φούσκα μου και βγήκα όπως να ξαλαφρώσω. Εσύ του λόγου σου πώς και από το πρωί? Από την πνίκα έρχομαι, που γινόταν λαοσύναξη. Γιατί, τελείωσε κιόλας? Τώρα, έχει αδειάσει κιόλας το μέρο. Τυχεράκια, το τσίψε στο τριόμολο άκοπα. Μπα, πού τέτοια τύχη? Γιατί, το κατάργησαν? Δεν το κατάργησαν, αλλά δεν πρόλαβα να εισπράξω. Είχε πλακώσει πολλοί κόσμος και δεν πήραν ούτε τίμηση. Καλά, πώς το έπαθες και άργησες? Εσύ συνήθως πας από τους πρώτους. Ρε και σήμερα σηκώθηκα ξημέρωτα. Αλλά μόλις έφτασα στην πνίκα, είχε μαζευτεί ανθρωπομάνη. Ήταν τόσοι πολλοί που εμάς δεν μας άφησαν ούτε να πλησιάσουμε στο ταμείο. Δηλαδή μαζεύτηκε όλη η πόλη? Δεν ξέρω, γιατί τους περισσότερους ούτε που τους είχα ματαδεί. Πρέπει να ήταν τίποτα τσαγκαράδες που δούλευαν όλη τη μέρα στη σκιά, γιατί τα μούτρα τους ήταν ασπρουλιάρικα και οι φορεσιές τους παράξενες, σαν να έβαλαν ότι βρήκαν μπροστά τους. Μάλλον χωριάτες θα ήταν, ρε, που κατέβηκαν στην Αθήνα για το τριόβολο. Δεν εξηγείται αλλιώς τέτοιο πλήθος. Λες να ήταν τίποτα Σύριοι μετανάστες? Μπα, δεν νομίζω. Έλληνες ήτανε. Είχαν όλες μας τις συνήθειες. Δηλαδή? Πώς να σου το πω. Έμπαιναν από το πλάι στην ουρά. Σπρώχνόντουσαν για να πιάσουν καλύτερη θέση. Παίρνανε τη σειρά του μπροστινού τους και τον έβριζαν και από πάνω. Μόλις πλησίαζαν στην πύλη, φώναζαν στους μπροστινούς να στριμωχτούν για να χωρέσουν κι αυτοί. Και μόλις πέρναγαν την πύλη, φώναζαν να κλείσουν οι πόρτες γιατί δεν χωράνε οι άλλοι. Τέτοια πράγματα. Άρα Έλληνες, σίγουρα πράγματα. Αλλά γιατί μαζευτήκανε τόσο πολύ? Γιατί ήταν σημαντική η ψηφοφορία. Έπρεπε να πάρουμε απόφαση για το πώς θα κυβερνηθεί η πολιτεία. Βλέπεις, πάμε κατά διαόλου. Και τι έγινε λοιπόν στη συνεδρίαση? Πού να στα λέω.
όρεξη να έχεις να ακούς. Πρώτος πήρε το λόγο ο Ζουράρης. Μίλαγε, κανείς δεν κατάλαβε γρήγορα. Στο τέλος, από ντροπή όλοι τον χειροκρότησαν, για να μην παραδεχτούν ότι δεν κατάλαβαν λέξη από όσα έλεγε. Μετά, μίλησε ο Βαρουφάκης. Αυτό το καταλάβατε. Μπα, δεν ήταν ξεκάθαρος. Κάτι έλεγε για δημιουργική ασάφεια, αλλά δεν ήταν σαφής. Δεν μίλησε πολύ ώρα όμως, γιατί έφευγε το καράβι για την Αίγινα και δεν προλάβαινε να είναι στην τελική ψηφοφορία. Μετά, μίλησε ο Τσίπρας. Αυτός μάλιστα. Και τι είπε αυτός? Αυτός άρχισε να λέει πόσο πολύ νοιάζεται για τη χώρα και άλλα τέτοια. Μάλιστα έφερε και αποδείξεις χειροπιαστές. Τι αποδείξεις? Να, είπε ότι από την πολύτη στεναχώρια του για τους πολίτες έβγαλε έρπη στο στόμα. Και ότι γι' αυτό και μόνο έπρεπε να δεχτούν όλοι τις προτάσεις του. Και πέτυχε? Παραλίγο. Γιατί ενώ ο κόσμος ήταν έτοιμος να το ψηφίσει, πετάχτηκε ένας ασπρομούρης και είπε ότι το φάρμακο για τον έρπη είναι οι αληθές και το κατάπλασμα. Και όχι το δημοψήφισμα. Τότε ο Τσίπρας πήγε να βάλει λυφή και έχασε την ψηφοφορία. Και μετά? Μετά μίλησε ένας από δάφτους, τους ασπουλιάριδες, τους τσαγκαράδες. Είχε μια τσιριχτή φωνή που ακουγόταν σε όλη τη σύναξη. Αυτός λοιπόν άρχισε να λέει πράγματα ανήκουστα. Δηλαδή? Ότι δεν πάμε καλά, ότι όσες αποφάσεις έχουμε πάρει έχουν βγει όλες λάθος, ότι έχουμε πήξει στα μνημόνια, ότι οι αρχηγοί μας είναι άχρηστοι και ότι αν θέλουμε να σώσουμε την πόλη, πρέπει να δώσουμε την εξουσία στις γυναίκες να κυβερνήσουν. Στις γυναίκες? Καλά, είπε τέτοια πράγματα και δεν τον γιούχαρε ο κόσμος. Κάποιοι ναι, αλλά οι περισσότεροι, αυτοί οι ασπουλιάριδες, άρισαν τα μπράβο και τα ζήτω και τους καπέλωσαν. Έπειτα ήταν και αυτή η τσιριχτή του η φωνή που δεν άφηνε να ακούγονται μουρμούρες του πλήθους. Ήταν και ότι μίλαγε για κανένα 2 ώρες ασταμάτητα και τι μίλαγε, δεν μίλαγε, έβριζε. Τι έβριζε δηλαδή? Όλους. Μας είπε απατεώνες λαμόγια και λοποδίτες ότι το μόνο που μας νοιάζει είναι να μην πληρώνουμε τίποτα στο κράτος. Ότι μόλις κόβουν τον μισθό των άλλων χαιρόμαστε και διαμαρτυρόμαστε μόνο όταν κόψουν το δικό μας το μισθό. Ότι όσοι δεν έχουν σπίτι φωνάζουν να αυξηθεί ο έμφυα. Όσοι δεν έχουν αυτοκίνητο να αυξηθούν τα τέλη. Όσοι δεν καπνίζουν να αυξηθεί ο φόρος στα τσιγάρα και ότι όσοι δεν πίνουν να αυξηθεί ο φόρος στα ποτά. Και ότι όλοι γενικά θέλουν να πληρώνουν οι άλλοι εκτός από εμάς. Και ότι όσοι δεν είναι στο δημόσιο, από τη μια ζητά να απολυθούν οι δημόσιοι υπάλληλοι, αλλά απ' την άλλη προσπαθούν να διορίσουν τα παιδιά τους. Ενώ όσοι είναι στο δημόσιο, λένε ότι οι επαγγελματίες δεν πληρώνουν φόρο, αλλά οι ίδιοι είναι αυτοί που αγοράζουν πράγματα χωρίς απόδειξη να δηλώσουν στο ΦΠΑ. Καλά. Και τα είπα αυτά για όλους? Μάλιστα. Και για σένα, και για μένα, και για όλους αυτούς εδώ. Καλά. Για αυτούς δεν υπάρχει αντίρρηση. Μετά άρχισε να λέει για τις γυναίκες. Ότι μόνο αυτές μπορούν να κουμαντάρουν στην πόλη. Γιατί κουμαντάρουν με ευκολία τα σπιτικά τους. Μάλιστα έφερε και αποδείξεις. Τι αποδείξεις? Είπε ότι οι γυναίκες είναι καλύτερες στις οικονομικές συμφωνίες από τους άντρες, γιατί ανταλλάσσουν συνεχώς αναμεταξύ τους ρούχα και χρυσαφικά και πάντα τα επιστρέφουν. Ενώ εμείς παίρνουμε όλα δανεικά και αγύριστα. Και στην εξωτερική πολιτική είπε είναι καλύτερες, αφού κρατάνε τα μυστικά τους καλύτερα. Και απόδειξη γι' αυτό είπε ότι ο κερατάς το μαθαίνει τελευταίος. Γιατί τις ερωτοδουλειές τους τις κρατάνε κρυφές και δεν τις βγάζουν στη φόρα όπως εμείς οι άντρες, άρα για τα μυστικά του κράτους θα τα φυλάνε καλύτερα. Και στους φόρους είπε είναι καλύτερες, αφού μπορούν και παίρνουν το παραδάκι από τις τσέπες των ανδρών τους χωρίς αυτοί να το παίρνουν χαμπάρι. Ενώ η εφορία δεν μπορεί να τους πάρει ούτε €1. Εδώ που τα λέμε δεν έχει κι άδικο. Αυτά και άλλα τέτοια έλεγε και συνεχώς τα μπράβο ήταν πιο πολλά από τα ου. Μέχρι που κάποια στιγμή κουράστηκε και σταμάτησε. Και τι απόγευμα? Αφού τελείωσε το λόγο του, άρχισαν να χειροκροτάνε όλοι οι τσαγκαράδες και να φωνάζουν «Μπράβο, ζήτω! Να μαζί σου, Χρυσόστομε!» και άλλα τέτοια. Μετά ήρθε η ώρα της ψηφοφορίας και ένα δάσος από χέρια σηκώθηκε υπέρ του. Έτσι οι Πριτάνης επικύρωσαν την πρόταση. Δηλαδή μου λες ότι είναι επίσημο? Επισημότατο. Από σήμερα οι γυναίκες έχουν την πάσα εξουσία να κυβερνήσουν την πόλη όπως θέλουν αυτές. Αυτές θα έχουν την ευθύνη για ό,τι γίνεται στην πόλη. Αλλά όχι μόνο στην πόλη, αλλά και στο σπίτι της κάθε μια. Δηλαδή τώρα θα κάθομαι στο σπίτι και θα τρέχει η γυναίκα για το μεροκάμα. Γιατί μέχρι τώρα τι έκανα? Ναι, αλλά όλη την ώρα τεμπέλη με ανέβαζε, κομπρόσκινο με κατέβαζε. Ενώ τώρα θα τεμπελιάζω με την άδεια του κράτους. Δεν θα μπορεί να μου πει τίποτα. Τα πράγματα άλλαξαν. Τέλος πάντων, φεύγω τώρα, βλέπει ρε. Άντε, γεια. Γεια σου, πρέπει. Άντε, να πάω κι εγώ μέσα, να βρω τίποτα άλλα ρούχα να φορέσω. Γιατί έφτασε μεσημέρι και είμαι ακόμα με τις πιτζάμες. Άρε, πραξαγόρα φουρκές που μ' άναψες. Αλλά δεν θα έρθει στο σπίτι. Θα σου δείξω εγώ ποιος κάνει κουμάντο. Ο Χαμάν, τι λέω.
Τώρα εκείνη είναι το αφεντικό. Όχα μαν, τώρα να δεις κέρατο που έχω να φάω δόλιος. Τώρα που εκείνη θα διατάζει, την έβαψα. Άσε και το άλλο. Αυτή πια θα αποφασίσει πότε θα... Κι αν θέλει κάθε μέρα, πώς θα τα καταφέρω. Θα πάθει θυσμό στο Viagra. Αχ, συμφορά που με βρήκε. Αχ, βρε βλέπει ότι σου μέλε να πάθεις. Αχ, βρε βλέπει ότι σου μέλε να πάθεις. Μπράβο μας, κορίτσια, τα καταφέραμε! Τώρα, γρήγορα σπίτια μας, μη μας καταλάβουν, γιατί άμα πάρουν χαμπάρι οι άντρες μας πως εμείς ήμασταν που ψηφίσαμε, πάει, τη βάψαμε. Άντε, να περάσει και λίγο η ώρα, να πάμε στην αγορά να κάνουμε τις εκλογές. Εκλογές? Τι εκλογές? Εκλογές, για να διαλέξουμε την αρχηγίνα της πόλης. Μα δεν χρειάζονται εκλογές. Δική σου ήταν η ιδέα, εσύ μίλησες στη Βουλή, εσύ θα είσαι και η αρχηγός μας. Έτσι δεν είναι, κορίτσια? Έτσι είναι, συμφωνούμε! Πραξαγόρα! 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 Με πείσατε. Άντε, γρήγορα σπίτια μας. Ναι, αλλά πρώτα θα το γιορτάσουμε με ένα χορό. Πάμε, κορίτσια. Ορίστε, κοντεύει μεσημέρι και ακόμα άφατη. Ρε δεν θα γυρίσει. Νόμος ξενόμος θα της δείξω εγώ της άτιμης. Μωρέ θα την πιάσω στα χέρια μου και τότε. Καλημέρα, Αντρούλη μου! Καλημέρα, κολόνα του σπιτιού μου! Άσε τις καλημέρες και λέγε που ήσουνα. Πού ήμουνα? Σε δουλειά ήμουνα. Πού ήθελες να ήμουνα? Σε καναγκόμενο? Τέτοια ώρα που γυρίζεις δεν ήσουνα σε ένα μόνο, σε κάνα 2-3 ήσουνα. Μα τι λες? Και να πατήσω εγώ το στεφάνι μου? Ρε ποιο στεφάνι και κουραφέξαλα, ομολόγησε. Τι να ομολογήσω, βλεπηράκο μου?
Να, εδώ, στη φίλη μου την Ελπινίκη ήμουν. Γέννησε, βλέπεις, και με φώναξε να πάω να τη βοηθήσω και εμένα. Βέβαια, στη φίλη σου την Ελπινίκη, τι άλλο. Και γιατί δεν μου είπες ότι φεύγεις? Μα κοιμώσουν τόσο γλυκά, Αντρούλη μου. Δεν ήθελα να σε ανησυχήσω. Και τα ρούχα μου, γιατί πήρες τα ρούχα μου? Γιατί έκανε κρύο. Και κρύωνα η κακομοίρα. Και τις σαρβίλες, γιατί μου πήρες και τις σαρβίλες? Και τι ήθελες? Να φορέσω τις γόβες, να περπατήσω μες τη νύχτα, να τις χαλάσω και να σε βάλω σε έξοδα να μου πάρεις καινούργιες. Μα βλέπεις πως με αδικείς. Εγώ για το σπίτι μας νοιάζομαι. Να μην σου λείψει τίποτα. Ναι. Αν νοιαζόσουν για το σπίτι, θα ερχόσουν νωρίς, να φορέσω τα ρούχα μου, να πάω στη συνέλευση, να πάρουμε το τριόβολο. Αλλά τώρα, έτσι που τα κατάφερες, ούτε τριόβολο ούτε τίποτα. Γιατί δεν προλαβαίνεις να πας? Τι να πάω, βρε ζωντόβολο, αφού σου λέω, έγινε η συνέλευση. Α, κιόλας. Εντάξει, δεν θα ήταν κανένα σπουδαίο θέμα, φαίνεται. Σπουδαίο? Καλά, ήρθες απ' έξω και δεν ξέρεις τι έγινε. Ξέρω και παραξέρω. Αγόρι! Τι αγόρι? Η φίλη μου Ελπινίκη έκανε αγόρι. Βρε ποια Ελπινίκη? Η Βουλή δεν ξέρεις τι αποφάσισε. Εγώ? Πού να ξέρω εγώ? Ασχολούμαι εγώ με τα πολιτικά. Τότε να σου το πω εγώ. Έδωσε την εξουσία σε εσάς τις γυναίκες να κάνετε το κουμάντο. Στα σπίτια μας. Ωραία. Όχι μόνο στα σπίτια, αλλά και σε ολόκληρη την πόλη. Δηλαδή, τώρα εμείς οι γυναίκες έχουμε την πλήρη ελευθερία να κυβερνήσουμε την πόλη μας. Εκεί κατατήσαμε. Μπράβο στη Βουλή που το ψήφισε. Ρε, η πόλη μας θα γίνει πιο ευτυχισμένη από όλες. Να τα μας και φεμινίστρια η πραξαγόρα. Και πού θα ευτυχίσει η πόλη, μαντάμ, για πες μας. Σε όλα θα ευτυχίσει. Πρώτα, διαπλοκές και λαμογές κομμένες. Τούτο να μας έβρει τώρα, να κόπει και το μεροκάμα. Σταμάτα να λες τέτοιους κουταμάρες, μωρέ. Άκου τέρμα η διαπλοκή. Άστη ρε βλέπει να μιλήσει, σαν καλά να μας τα λέει. Ρε γείτονα, δεν φτάνει που κρυφακούς, μπαίνεις τώρα και στην κουβέντα μας. Όχι να έρθει, να τα ακούσει κι αυτός. Μη με διακόπτετε, συνεχίζω. Τέρμα οι λοποδυσίες και το αλληλοφάγωμα. Τέρμα οι αδικίες και οι συντελεστές της εφορίας. Όλοι θα είμαστε ίσοι. Δεν θα υπάρχουν πια μπατήριδες και τοκογλύφοι, ούτε φαγάδες και πεινασμένοι. Η δημοκρατία μας θα γίνει σωστή δημοκρατία. Στα λόγια καλά τα πας, δεν λέω. Αλλά από πράξεις θα γίνουν όσα λες. Ω, φυσικά και θα γίνουν. Και θα είναι μέρα μεσημέρι. Και θα το δεις και εσύ και ο άντρας μου άπιστος στο μας. Μιλάς εσύ για πιστία, μωρή Πορτογύρο. Εδώ δεν μπορείς να κρατήσεις όρκους του γάμου. Θα κρατήσεις και τους όρκους της πόλης. Μωρέ, και του γάμου και του σπιτιού και της πόλης και όλους. Και όχι μόνο εγώ, όλες οι γυναίκες. Και ποια από όλες θα μας κυβερνήσει? Άμα σου το πω εγώ, δεν θα με πιστέψεις. Θα σου το πούνε αυτές. Ποιες αυτές? Το Συμβούλιο των Γυναικών. Κάτσε σε μια μεριά και άκου.
πόλη μας. Αφού είναι καινούργια, μη φοβάσαι καθόλου. Πάντα έτσι γίνεται στην πόλη μας. Τα καινούργια τα χειροκροτάμε όλοι. Και πάντα ζητάμε να τα αλλάξουμε όλοι. Και σκάρτα να είναι, αν είναι καινούργια τα θέλει. Και μετά, άμα παλιός, φέρνουμε άλλα. Χειρότερα και από τα προηγούμενα. Αρκεί να είναι καινούργια. Αν είναι έτσι, εντάξει. Θα τους τα πω. Αλλά δεν μπορώ μόνη μου, χρειάζομαι βοήθεια. Θα μείνουμε όλες μαζί εδώ να σε στηρίξουμε. Βεβαίως! Ωραία, λοιπόν. Αρχίζουμε. Θα καταργήσουμε τις ατομικές περιουσίες και όλα θα ανήκουν σε όλους. Δηλαδή στην πόλη. Έτσι, τέρμα οι ανισότητες. Δεν θα έχει ο ένας πολλά στρέμματα και ο άλλος μήτε τάφο, ούτε ο πλούσιος πολλούς δούλους και ο φτωχός μήτε γάιδαρο. Όλα θα ανήκουν σε όλους, ίσα κι όμοια. Και πώς θα γίνει αυτό? Μη με διακόπτεις και άκου. Θα κατασχέσουμε όλη τη γη και θα την κουμαντάρει όλη η πόλη. Από τη γη αυτή θα τρέφουμε την πόλη σε κοινά συσίτια, χωρίς να λείπει ή να πετιέται κάτι. Όπως ακριβώς κάνουμε και στα σπίτια μας. Εντάξει, τα χωράφια δεν κρύβονται, αλλά τα μετρητά και τα χρυσαφικά και τα διαμαντικά, αυτά πώς θα τα κατασχέσεις? Μα θα τα παραδώσουν μόνοι τους όσοι τα έχουν. Σιγά που θα τα παραδώσουν. Οι περισσότεροι θα τα κρύψουν ή στα σεντούκια τους ή θα τα βάλουν σε θηρίδες στις τράπεζες. Βρε, τώρα που έχουν μάθει τον κόλπο. Μα θα τους είναι άχρηστα. Δεν θα έχουν καμία απολύτως αξία. Άχρηστα, με κοροϊδεύεις. Βεβαίως άχρηστα. Θα εφαρμόσω capital control. Τα λεφτά κανενός δεν θα περνάνε μες στην πόλη. Εμένα πάντως μου φαίνεται απίστευτο. Μα κανένας δεν θα είναι φτωχός. Από κανέναν δεν θα λείπει τίποτα. Όλα θα τα παρέχει η πόλη. Και φαγιά, και πιωτά, και ρούχα, και παπούτσια και τα πάντα. Τι θα μείνει για να αγοράσει κανείς? Άσε που κανείς δεν θα πουλάει, αφού όλα θα ανήκουν στην πόλη. Οι φτωχοί δεν λέω, εντάξει. Αλλά οι πλούσιοι, αυτοί είναι που κλέβουν περισσότερο το κράτος. Αυτοί δεν θα συμμορφωθούν ποτέ με το νέο σύστημα. Μα κλέβουν τώρα γιατί τους το επιτρέπει το σύστημα. Άλλωστε, τι θα μπορούσαν να κάνουν με τα λεφτά τους σε μια τόσο δίκαιη πόλη? Έλα μουνέ! Μα άκου τι λέει εσύ. Μα βέβαια να πάρουν τώρα και χρυσαφικά, σε καμιά μικρούλα για να τους κάτσει. Θα κάνουν τη δουλειά τους ωραία ωραία και ύστερα θα πηγαίνουν κύριοι στο κοινό συσίτιο. Τότε θα βγάλουμε νόμο να ανήκουν όλες οι γυναίκες σε όλους τους άντρες. Έτσι οι άντρες δεν θα είναι υποχρεωμένοι να αγοράσουν κοσμήματα και χρυσαφικά για τα πιτσουνάκια τους. Θα διαλέγει ο καθένας όποια γυναίκα θέλει και θα κάνει και παιδιά μαζί της. Τότε όμως όλοι θα διαλέγουν τις μικρές και όμορφες και οι άλλες θα μένουν στο ράφι. Τότε θα βγάλουμε νόμο να κάθονται όλες οι γυναίκες δίπλα-δίπλα στα συσίτια. Όμορφες και άσχημες, πιτσιρίκες και μεστομένες και όποιος θέλει την πιτσιρίκα θα περνάει υποχρεωτικά από την παπόχρια για κατάθεση. Και τι σόη δημοκρατία θα είναι αυτή? Οι νέοι θα μπορούν να φτάσουν στο κόμμα του περνώντας από 2-3. Εμείς όμως θα καταδικαστούμε να πλαγιώσουμε μόνο με τα σκιάχτα. Πώς να δευτερώσουμε σε μια βραδιά? Τότε ο νόμος θα ισχύει μόνο για τους νέους. Εσείς οι γέροι θα πηγαίνετε με την πρώτη που θα σας γυαλίσει. Δηλαδή μου λες ότι θα έχουν προτεραιότητα οι γεροπαπαλίδες από το παλικάρι? Βεβαίως. Ο νόμος είναι δημοκρατικός. Αλλά θα ισχύει και αντίστροφα. Αντίστροφα. Τι εννοείς πάλι? Εννοεί ότι αν ένα λιγερό παλικάρι λυπηστεί μια κοπελιά που θέλει να ζευγαρώσει μαζί της, τότε θα μπορεί όποια γριά θέλει να κάνει ένσταση. Τότε ο νόμος θα υποχρεώνει τον νέο να περάσει πρώτα το στρώμα της γριάς, εάν θέλει να τριγύσει τον τρυφερούδι. Για κάτσε, γιατί πάλι μας τα χαλάτε έτσι? Αν δηλαδή διαλέξω εγώ μια κοπελιά, θα πρέπει πρώτα να περάσω από την παμπόχρια. Βρε γέρο μου, για σένα ναι, ούτε εγώ δεν θα κάνω ένσταση. Καμιά δεν θα σε εμποδίσει, μη φοβάσαι. Εμένα το σύστημα νομίζω ότι μου αρέσει. Καλά, εσένα σου αρέσει γιατί η γυναίκα σου είναι σαφόκια. Άμα πια, άσε που το σύστημα αυτό θα φέρει και του κόσμου τα μπερδέματα. Τι μπερδέματα δηλαδή? Με τέτοιο να κάνω. Πώς θα ξεχωρίζει ο καθένας τα δικά του τα παιδιά? Μου λες? Αγιά σου. Μα δεν θα υπάρχει τέτοια ανάγκη. Αφού κληρονομιές δεν θα υπάρχουν, τα παιδιά θα ανήκουν όλα σε όλους, δηλαδή στην πόλη. Η πολιτεία θα τα δίνει στα ζευγάρια να τα μεγαλώσουν, ανάλογα με την ηλικία τους. Τότε, αλίμονο στους γονιούς. Αφού ο καθένας που ξέρει τον γονιό του, τον βρίζει και καμιά φορά τον ξυλοφορτώνει κιόλας. Φαντάσου τι θα γίνει όταν θα ξέρει ότι δεν είναι ο κανονικός. Θα τον καριδώνει κανονικά. Θα εμποδίζουν οι γειτόνοι. Τώρα κανείς δεν νοιάζεται για το γιο του διπλανού του, εάν τον ξυλοφορτώνει. Όταν όμως
πώς θα ισχύσει ο νόμος. Θα μπαίνουν στη μέση, γιατί θα φοβούνται και οι ίδιοι μην πάθουν τα ίδια και χειρότερα. Και αν ο γιος μου δώσει πολιτεία βγει κανένας κουνιστός. Ακόμη καλύτερα. Θα έχεις και δικαιολογία ότι ήταν δικό σου το παιδί. Ενώ αν σου τύχει κανένας τέτοιος τώρα, τι μπορείς να πεις? Σαν καλά να τα λες. Αλλά με τόσο καβαλίκαιμα, δίπλο-τρίδιπλο, πού θα βρουν κουράγιο οι άντρες να δουλεύουν? Μα θα δουλεύουν οι δούλοι. Εσείς θα είστε όλη μέρα στο καφενείο. Και μόλις βραδιάσει, γραμμή για τη μάσα. Και ποιος θα μαγειρεύει? Εμείς οι γυναίκες. Έτσι δεν είναι? Και θα μαγειρεύουμε, και θα πλένουμε, και θα υφαίνουμε καινούρια ρούχα και όλα. Εσείς ρε, δεν θα νοιάζεστε πια για τίποτα. Όλα θα είναι στον αυτόματο. Και όλα δωρεάν βέβαια, αφού λεφτά δεν θα υπάρχουν. Και αφού χρήματα δεν θα υπάρχουν, πώς θα πληρώσει το πρόστιμο όποιος καταδικαστεί? Μα δεν θα γίνονται δίκες. Για ποιο λόγο να γίνονται? Για 1002 λόγους. Για παράδειγμα, ας πούμε, αν κάποιος αρνείται να πληρώσει τα χρωστούμενα, τι? Τότε θα τιμωρηθεί ο δανειστής. Αφού τα λεφτά θα είναι στο κοινό ταμείο. Για να τα δάνεισε, σημαίνει ότι από κάπου τα σούφρωσε. Κι αν μεθύσει και τσακωθεί κάποιος, εδώ σε θέλω. Πώς θα πληρώσει το πρόστιμο? Τότε θα τον αφήνουμε μία εβδομάδα νηστικό και απότιστο και σου λέω εγώ αν θα το ξανακάνει. Για τους κλέφτες, αυτούς πώς θα τους τιμωρούμε? Και τι να κλέψουν, τα δικά τους λεφτά? Και πες ρε παιδί μου ότι κάποιος σου κλέβει το καινούργιο σου το πανοφόρι. Σκασίλα σου μεγάλη. Θα πας στην αποθήκη της πόλης και θα πάρεις ένα άλλο καινούργιο. Και τους παράνομους τζογαδόρους, αυτούς πώς θα τους τιμωρείς? Και με τι να τζογάρουν, με στραγάλια? Αφού είπαμε, λεφτά δεν θα υπάρχουν. Capital control λέμε και χωρίς ATM. Και τα συσίτια πώς θα το οργανώσεις? Θα κάνω τις τράπεζες εστιατόρια του κοινού. Και όσον το όνομα αρχίζει από Α, θα πηγαίνω στην Α-Bank. Όσοι από Γ στη Eurobank, όσοι από Ε στην Εθνική, όσοι από Π στην Πειραιώς και ούτω καθεξής. Και όλοι οι άλλοι θα πηγαίνουν στις φυλακές, στα στρατόπεδα και στα δικαστήρια που θα είναι πλεονάριστα. Όλοι θα τρώνε και μάλιστα με χρυσά κουτάλια. Και μετά το τερλίκωμα, πιωμένοι και καλοφαγωμένοι όλοι, θα πηγαίνουν ο καθένας στο πιτσουνάκι που θα έχει από νωρίς διαλέξει για το περαιτέρω. Τι λέτε, σας αρέσουν? Εντάξει. Καλά ακούγονται. Αλλά να γίνουν έτσι. Μα φυσικά και θα γίνει. Αυτό θα φροντίσω τώρα. Θα επικυρώσω τους νόμους και θα βάλω ένα φωνακλά τελάλι να τους διαλαλήσει σε όλη την πόλη. Μετά θα φτιάξω την Επιτροπή Παραλαβής και όποιος μας παραδίδει το βιος του, γραμμή για τη μάσα! Αρχίζει λοιπόν το ξεφάντωμα. Απόψε κιόλας! Αλλά πρώτα θα κλείσω τα πορνεία. Γιατί αυτό? Γιατί τώρα πια σε εσάς τους άνδρες θα έχουμε δικαίωμα μόνο εμείς οι ελεύθερες και τίμιες γυναίκες. Οι άλλες να πηγαίνουν με τους δούλους και μάλιστα δωρεάν. Αρκετά μέχρι τώρα μας έκλεψαν τον ιδρώτα των αντρών μας. Τώρα οι άντρες της πόλης θα ιδρώνουν μόνο με εμάς. Άντε, γεια σας! Γεια σου, καμάρι του σπιτιού μου! Τέλος πάντων. Άντε ρε, να πάω κι εγώ σπίτι, να φορέσω τις αρβίλες μου, να πάω και στην αγορά και να με βλέπουνε και άλλοι και να λένε «Να ο άντρας στρατηγίνας» και να σκάνε από τη ζήλια, έτσι. Άντε, πάω, τα λέμε. Γεια σου, Αντίθη, ρε. Άντε, γεια σου και σένα, ρε, βλέπει, ρε. Ωραία. Ήρθε η ώρα να πάω κι εγώ να φρεσκαριστώ. Το βράδυ έχει κόντες στο τραπέζι και πιτσουνάκια στο κρεβάτι. Άντε, πας και γυρίσει κι αυτός ο τροχός. Είμαι ωραίος. Ακούσατε!
Να παραδώσουμε, λέει, τα υπάρχοντά μας στο κράτος και αυτό θα μας φροντίζει δωρεάν. Ρε, ποιον κοροϊδεύετε? Κανένα κόλπο του τσακαλώτου θα είναι για να μας ξεκουκουλιάσει. Δεν μας στάνανε η έλφια, οι φόροι, τα τέλη κυκλοφορίας, οι ΦΠΑδες, τώρα θέλουν και όλα μας τα υπάρχοντα. Ρε, δεν σφάξανε, σιγά που θα τους τα δώσω. Μπα, τι βλέπω εκεί? Ο Χρέμης, ο φίλος του βλέπει. Μα τι κουβαλάει εκεί με το καρότσι? Χρέμη, Χρέμη, για που το έβαλες? Καλημέρα, Αργύρια. Δεν βλέπεις. Μάζεψε όλα μου τα υπάρχοντα στο καρότσι και πάω. Και πού τα πας, σε κανένα παλιατζή να τα σκοτώσεις? Βρε τι παλιατζέ μου τσαμπουνάς. Δεν άκουσες τον νέο νόμο. Όλοι πρέπει να παραδώσουμε τα υπάρχοντά μας στην Επιτροπή των Γυναικών. Τα βάλω στο καρότσι και πάω. Καλά, σε σοβαρά, πας να παραδώσεις ό,τι έχεις και δεν έχεις? Τέτοιο κουτορνήθησε κι εσύ. Βρε τι λες, αφού είναι υποχρεωτικό για όλους. Δεν άκουσες τον τελάλι? Και επειδή το λέω τελάλι, εσύ θα το κάνεις? Καλά μιλάμε, δεν έχεις κουκούτσι μυαλό στο κεφάλι σου. Καλά, είμαι χαζός επειδή κάνω τι προστάζει ο νόμος? Αν μιλάμε για την Ελλάδα, ναι, είσαι κουτορνήθης. Και γιατί παρακαλώ? Γιατί βρε χαζούλιακα, στην Ελλάδα εφαρμόζουμε μόνο τους νόμους που μας συμφέρουν. Όσοι δεν μας συμφέρουν, δεν τους εφαρμόζουμε. Μα γίνεται αυτό? Ρε, από πού κατέβηκες εσύ? Από τα γκράβαρα. Πάρε για παράδειγμα την απαγόρευση του τσιγάρου. Απαγορεύτηκε το κάμψιμα στα μαγαζιά και οι μαγαζάτορες βγάλανε τα τασάκια από τα τραπέζια. Είδες λοιπόν που λες αρλούπες? Ρε χαμένε, βγάλανε τα τασάκια, αλλά οι πελάτες συνεχίζουν και καπνίζουν. Και αν έρθει ο έλεγχος, τους λένε: εγώ τον εφαρμόζω τον νόμο. Τα έβγαλα τα τασάκια. Λες και ο νόμος ισχύει για τα τασάκια και όχι για το κάμψιμο. Σοβαρά? Πέφτω από τα σύννεφα. Τι σου λέω τόση ώρα? Εδώ κοντζάμ Τσίπρας και έλεγε ότι δεν θα πληρώσει τον έμφυα. Και εσύ θα πας να παραδώσεις τα υπάρχοντά σου. Ναι, αλλά στο τέλος τον πλήρωσε κι αυτός. Άρα. Τον πλήρωσε γιατί όπως είπε δεν μπορούσε να ξεφύγει. Αν μπορούσε όμως θα ξέφυγε. Και εσύ το ίδιο θα πάθεις. Δεν άκουσες τον τελάλι? Όποιος δεν παραδώσει από μόνος του το γιος του, δεν γράφεται στους καταλόγους των συσιτίων, θα μείνει νηστικός μέχρι που να τα παραδώσει. Και αφού ούτως ή άλλως δεν την γλιτώνω, ας τα πάω από σήμερα να πάω στο φαγοπότη. Κάτσε εσύ εδώ νηστικός να παριστάνεις τους αγανακτισμένους στο Σύνταγμα. Μωρέ, τι μας λες? Εγώ σου λέω ότι θα φάω χωρίς να τους παραδώσω τίποτα. Και πώς θα το κάνεις αυτό, ρε ξύπνιε? Πάνε αυτά που ήξερες, δεν γίνονται πια. Έχουμε κράτος σοβαρό και οργανωμένο. Θα περιμένω να δώσουν παράταση. Όλοι οι νόμοι στην Ελλάδα παίρνουν παράταση. Αυτός γιατί να διαφέρει? Μα και παράταση να δώσουν, που δεν θα δώσουν. Εσύ τι θα κερδίσεις? Τι να πεθάνεις Σάββατο, τι Κυριακή πρωί? Θα περιμένω μέχρι την τελευταία στιγμή. Μήπως και αποσυρθεί το μέτρο. Εξάλλου, όλοι τούτοι εδώ το ίδιο κάνουν. Πάνε και πληρώνουν τα χρέη τους και τους λογαριασμούς τους την τελευταία στιγμή. Αυτό λοιπόν θα κάνω κι εγώ. Ναι, αλλά αυτός ο νόμος είναι αυστηρός και δεν δίνει προθεσμίες. Δεν παρέδωσες, δεν τρως, πάει και τελείωσε. Σιγά τα αυγά. Θα κάνω έμφαση για αντισυνταγματικότητα του άρθρου. Θα ζητήσω ασφαλιστικά μέτρα, θα κάνω ενστάσεις σου. Θα πάρει χρόνια να βγει απόφαση. Και μέχρι τότε θα τρώω και θα πίνω μια χαρά. Μία τρύπα στο νερό θα κάνεις. Αφού καταγγείλθηκαν τα δικαστήρια και τα εφετεία. Τότε θα πω ότι είμαι διπλοκεντραμένος και έχει γίνει κάποιο λάθος. Ούτε αυτό γίνεται. Υπάρχει μόνο ένας κατάλογος και τον έχει ο Πραξαγόρα. Τότε θα πω ότι έχει γίνει κάποιο λάθος στο σύστημα. Ποιο σύστημα, ρε? Αφού δεν έχουν εφευρεθεί υπολογιστές ακόμα. Γιατί μήπως κατανεφευρέθηκαν κατάφερε μια δημοκρατία να κάνει εκλογές? Άλλο αυτό. Αλλά αν δεν πετύχει αυτό, θα βάλω σε ενέργεια το κλασικό κόλπο. Ποιο κόλπο εννοείς? Να, θα πάω και θα κλαθώ σε έναν υπάλληλο. Ότι κέρδη και δεν πρόλαβα τις προθεσμίες. Ότι είπανε θα δώσουν παράταση και δεν δώσανε. Ότι το έμαθα αργά και είχε κλείσει το γραφείο. Και πες, θα με λυπηθεί και θα μ' αφήσει. Άντε και σε άφησαν για σήμερα. Αύριο. Μα αυτό είναι το κόλπο. Την άλλη μέρα θα πάω στον ίδιο και θα αρχίσω να φωνάζω. Ότι χθες με άφησες. Σήμερα γιατί δεν με αφήνεις? Ότι μπορείς να με εξυπηρετήσεις και δεν θες. Ότι αφήνεις τους άλλους να περνάνε μέσα και εμένα με αφήνεις την απ' έξω. Και άλλα τέτοια. Αποκλείεται! Τέτοια πράγματα δεν γίνονται ποτέ στην Ελλάδα. Τότε θα χωθώ μέσα στο μπούγιο και θα περάσω κρυφά. Ούτε αυτό γίνεται. Κάνουν έλεγχο στις πόρτες. Σιγά. Και στα γήπεδα κάνουν ελέγχους και όποιος θέλει περνάει μέσα, δεν κάνει κάτι φωτοβολίδες. Τέλος πάντων, κάνω τι καταλαβαίνεις. Εγώ πάω να καταθέσω το γιος μου. Ακούω φωνές στα συσίτια και εσύ με καθυστερείς. Άντε πια. Έχει αρχίσει. Τότε πρέπει να πιαστώ. Πρέπει να βάλω το μυαλουδάκι μου να δουλέψει. Κάποιο παραθυράκι θα υπάρχει. Δεν μπορεί. Ελληνικός νόμος είναι. Θα το βρω. Πού θα μου πάει? Θα το βρω.
καλά φάγαμε, καλά έπιαμε. Πάμε τώρα για τα περαιτέρω. Βρήκα μια μικρούλα στο συσιτιό. Τι να σας λέω, μπουκιά και συγχώριο. Με γούσταρε και εκείνη και τα κανονίσαμε. Λείπουν απόψε οι δικοί της από το σπίτι και είναι ευκαιρία. Μούβεξε σας λέω. Μόνο τώρα πρέπει να βρω το σπίτι να τρυπώσω. Μην με δει και κανένα μάτι. Μα πού να είναι. Είχε πει να με περιμένει απ' έξω. Α, να το. Κοπελιά, εδώ είμαι. Αχ, ήρθες αγόρι μου. Μπράβο, τι ευτυχισμένη που είμαι. Μέρες τώρα σε σκέφτομαι και δεν με παίρνει ο ύπνος. Επιτέλους. Ναι, μωρό μου, επιτέλους. Πάμε μέσα να φιλήσω τα χιλάκια σου και να χαϊδέψω το κορμάκι σου. Πάμε, σου λέω, δεν κρατιέμαι. Έκσταση! Πού πάτε, Μητσάρικο! Και τι σε νοιάζει εσένα, μωρή μπαμπόγρια. Δεν κοιτάς που σε λίγο θα σε πάρει ο χάρης, μόνο σε νοιάζει που πάω και τι κάνω. Πήγαινε στο μνήμα σου και άσε μας εμάς. Να σας αφήσω! Είπα, κάνω έκσταση! Πρέπει πάρα να κάνεις ό,τι θες. Τι μας νοιάζει. Εσένα μπορεί να μην σε νοιάζει, αλλά νοιάζει εμένα. Κάνω έκσταση και παίρνω το παλικάρι του Εσύ, εμένα, δεν σφάξανε, καλύτερα να πεθάνω. Άσε τα πολλά τα λόγια και ακολούθαμε. Όλο τον χρόνο. Βρε ψυχικό σου, κυρία μου, άσε με κάτω, αφού δεν θέλω. Καλύτερα να πάμε να σμάρεις φύγες παρά με σένα. Βρε ξώνο, δεν τρέπεσαι τους αιώνες σου που θέλεις να μου πάρεις τον αγαπητικό. Τι να σου βρει τρομάρι σου, τα στήθια σου τα ξεφουσκωμένα. Τα 4 στρώματα ζάρι στην κοιλιά σου ή να σου ξεραχνιάσει τα μπούτια. Ού στα ποδοκάρια. Δεν ακούω κουβέντα. Ο νόμος το λέει ξεκάθαρα. Αν ένας θέλει να πάει με μια μικρή, τότε αν βρεθεί μια μεγαλύτερη και κάνει ένσταση, δικαιούται να πάρει το νέο στο κρεβάτι. Κι αν μετά του μείνει δύναμη, μπορεί να πάει και στη μικρούλα. Κατάλαβες? Δηλαδή θες να πεις πως θα τον ξεζουμίσεις πρώτα εσύ. Δεν σφάξαν, είναι δικός μου, δεν το βλέπεις. Τώρα δεν έχει δικό σου και δικό σου. Όλοι είναι ολονών. Ο νόμος το λέει ξεκάθαρα. Αν διαθέμας λοιπόν τη μαλλιά, να πάμε στην καμαρή. Όχι μωρή καρακάτσα, δεν σου τον αφήνω, δεν περνάει αυτός ο νόμος. Τότε θα σας βγάλω από τους καταλόγους και θα πεθάνετε της πείνας. Άντε πες, μάτια μου στη γωνιά. Μη φοβάσαι. Δεν θα σου το πάρω για πάντα. Θα τον δανειστώ για λίγο και μετά θα σου τον ξαναστείλω. Αν θέλει και μπορεί δηλαδή. Να ξέρεις όμως, ότι αυτά που κάνεις είναι ξεδιάδικο πράγματα, γριά γυναίκα. Γι' αυτό το κάνω. Γιατί είμαι γριά και δεν με θέλει κανένα. Άντε, μη στέκεσαι εσύ, προχώρα. Βρε ψυχικό σου, κυρία μου, το βλέπεις, δεν γίνεται, δεν μπορώ να λειτουργήσω. Προχώρα μου σε στείλω αλειτουργητό. Μη φοβάσαι. Θα σου δώσω να φας τρίδια και βασιλικό πολτό και θα μπορέσεις να φας. Άσε με κάτω σου λέω, δεν θέλω, δεν μπορώ. Προχώρα και μη φωνάζεις. Δεν σε γλιτώνει κανένα. Με προστατεύει ο νόμος. Ένσταση! Δεν έχεις το δικαίωμα. Δεν έχεις πολύ το δικαίωμα. Έχω και παραέχω. Με καλύπτει ο νόμος. Σε ευχαριστώ, Θεούλη μου, σε ευχαριστώ. Δεν θα ξανακάνω αμαρτίες σου, το ορκίζομαι. Θα γίνω καλός άνθρωπος. Σε ευχαριστώ, καλή μου κυρά. Μα, σύμφορά μου, από τη σκύλα στη Χάρβη. Ας τον ήσυχο. Δεν βλέπεις πως τον τρομάζεις. Δικός μου είναι. Δεν σφάξανε. Είμαι μεγαλύτερη σου. Τι προηγούμε. Δεν προηγείσαι καθόλου. Εγώ έκανα πρώτη ένσταση, δικός μου είναι. Και εγώ έκανα δεύτερη. Είμαι μεγαλύτερη σου. Ο νόμος το λέει ξεκάθαρα. Πρώτα μαζί μου και ύστερα μαζί σου. Μόρι,
σημασία. Σημασία έχει ότι το δικαιούμαι πρώτη. Δηλαδή τώρα πρέπει να πάω και με τα δυο χεριά. Μανούλα μου, γιατί με γέννησες όμορφο. Για να σε γλεντήσουμε εμείς. Γι' αυτό. Σώπαινε τώρα ματάκια μου και προχώρα κατά εδώ. Βοηθάτε, συμπολίτες. Βοηθάτε. Εσύ μωρή, πού πας? Κι εγώ μαζί σας. Δεν είμαι και κανένα κορόιδο. Μόλις θα σε ξεκάνει, που θα σε ξεκάνει δεν τίθεται θέμα. Επί τόπου θα τον χαρώ κι εγώ. Αφού σας λέω, δεν μπορώ. Δεν θέλετε δηλαδή να με ξεζουμίσετε, θέλετε. Έλα τώρα, έλα. Εμπρός, πάμε. Βρε, αφήστε με, ρε. Βοηθάτε, συμπολίτες. Με βάλετε κρεμάλα. Έσταση. Αμάν. Χριστέ και Παναγιά μου. Ο Χάρος βγήκε παγανιά. Η μούμια του Φαραώ. Τι θες εσύ, βρε ψάλο, και φωνάζεις? Φωνάζω γιατί έχω δίκιο. Δικό μου είναι το παλικάρι. Εγώ θα το κλετήσω. Είμαι μεγαλύτερη κι απ' τις δυο σας. Κάτσε να σου εξηγήσω. Ο νόμος ισχύει για τους ζωντανούς. Όχι για τους πεθαμένους. Όχι για τους πεθαμένους. Εσύ μόλις μου σηκώθηκες από το τάφο. Αυτά που ξέρεις θα τα πεις σε καμιά άλλη. Έχω δικαίωμα ένστασης και το παίρνω στον οντά μου. Βρε, ψυχικό σου, κυρούλα μου. Άσε με κάτω. Φοβάμαι με τον αγαπητικό σου. Με δίρεν θα το μάθει. Ποιο είναι αγαπητικό? Τι είναι αυτά που λες? Το Χάρο που σ' αγαπάει και θα σε κάνει δικιά του. Άσε τα λόγια και προχώρα. Να εφαρμοστεί ο νόμος αμέσως. Τότε θα έρθω κι εγώ να εφαρμοστεί και σε μένα. Να χαρείτε, κυρίαδες, αφήστε με να χαρείτε τα σαβανά σας. Αφήστε με. Κρατάτε το καλά εσείς οι δυο και εγώ θα το σπρώχνω. Βοηθάτε, συμπολίτες, μπας και ξεφύγω από το Χάρο τα δόντια. Βοηθάτε. Και με περιμένει μόνη της η μικρούλα. Ακόμα τη μικρούλα σκέφτεσαι. Πάει αυτή ξέχαστη. Μέχρι να τελειώσουμε θα έχει ξημερώσει. Όχι, δεν θέλω. Αφήστε με. Βοήθεια. Όχι. Τι φασαρία ήταν αυτή. Αμάν, παρακοιμήθηκα και δεν πρόλαβα το συσίτιο. Ρε τι έπαθα. Εγώ, ο άντρας στρατηγίνας, να μείνω νηστικός. Θα γελάσει και το παρδαλό κατσίκι. Κύριε Βλέπηρε, κύριε Βλέπηρε. Τι συμβαίνει, τι φωνάζεις βραδιάτικα? Μα πού είστε κύριε Βλέπηρε? Γύρισα όλη την Αθήνα για να σας βρω. Με πόνεσαν τα ποδαράκια μου. Και τι με θέλεις? Αν με θες για τίποτα ερωτοδουλειές, δεν μπορώ, είμαι δονίστικος. Όχι κύριε Βλέπηρε, όχι. Η στρατηγίνα μας είδε πως δεν πήγατε στα συσίτια και με έστειλε να σας ψάξω παντού για να σας βρω. Και τι με θέλει? Να, κατάλαβα ότι θα πεινάτε. Και τι, μας ένα δωμάτιο εδώ παρακάτω για να διασκεδάσετε κι εσείς. Δηλαδή τι, με πέρασε ψωριάρι να φάω χώρια από τους άλλους?
Όχι, κύριε Βλέπηρε. Έδωσε εντολή σε καμιά δεκαριά κορίτσια, σαν τα κρύα τα νερά, να σας ετοιμάσουν τραπέζι με όλα τα καλά. Και αφού φάτε, τις ορμήνευσε να σας περπηληθούν όσο πιο καλά μπορούν. Είστε πολύ τυχερός, κύριε Βλέπηρε, που έχετε τέτοια γυναίκα. Πολύ τυχερός. Μα καλά, εγώ θα περάσω καλύτερα από τους άλλους. Μα δεν είπαμε ότι από εδώ και μπρος θα είμαστε όλοι ίσοι. Μα ίσοι είμαστε, κύριε Βλέπηρε. Βλέπετε, όλοι έχουν καλοφάει και τώρα καλοπερνάνε. Μόνο εσείς είστε νηστικός. Και από κοτόπουλα και από κοριτσόπουλα. Και από ό,τι βλέπετε, έχουν περισσέψει πολλά και καλά και από τα δύο. Δικαιώστε κι εσείς, λοιπόν, να διασκεδάσετε όπως όλοι. Μπράβο, πραξαγόρα μου! Μπράβο, καμάρι μου! Γυναικούλα μου καλή! Άντε, κούκλα μου, πήγαινε με κι εσύ στο τραπέζι, να φάω δημοκρατικά όπως προστάζει ο νόμος. Άντε κι έχω μια όρεξη διαβολεμένη. Και άμα καλοφάω, τότε να δεις όρεξη που θα την έχω. Άντε, πάμε! Yeah.
κύριος Μινακάκης να απολύτει από έναν έμπνευρο σε κάθε παιδί. Η Κωνστούλια η Κωνσταντίνα. Η Μοροπούλου η Δέσποινα. Η Μακρύ η Ελένη. Η Ποντέα η Δώρα. Η Μαστάκου στα Δούματα. Η Βερφιλία η Τελική. Η Μοντζίκου η Δέσποινα. Ο Ράμις ο Δημήτρης. Η Κίνη η Παναγιώτα. Η Ξαστερούνη η Κωνσταντίνα. Η Νικολακάκου η Ευελίνα. Ο Παυλέρος ο Παναγιώτης. Η Γιάννα η Ευελίνα. Η Ευελίνα η Μαρκάκου. Η Πάνου η Δανάη. Η Παπαδέλου η Λίδη. Ο Καρατζάκος ο Νικούλος. Είναι βέβαια ο Νικούλος από παρελθόντος ότι είναι μαθητής του ΕΠΑΛ και μας βοήθησε πάρα πολύ φέτος και να ευχαριστούμε. Ο Φρανιώτης ο Παναγιώτης που ήταν στο Νίκο. Η Σουλιώτη Παναγιώτα, η οποία ήταν μαθητιέρα. Και η Δήμητρα Ελληνογιώτη μαθητριά μας, η οποία στο μαθητιέρα. Εδώ τελειώσαμε και η κυρία Γαλανοπούλου να μας πει δύο λόγια, πρέπει να είναι εδώ. Είναι. Καλησπέρα σας, παιδιά, συγχαρητήρια, ήσασταν καταπληκτικοί. Το νομικό πρόσωπο πολιτισμού και περιβάλλοντος συγχαίρει τα παιδιά, τους γονείς για τα πολύ καλά παιδιά που έχουν, καλή πρόοδο και ό,τι επιθυμείτε, πάντα επιτυχίες, παιδιά. Να είστε καλά. Να είστε καλά, καλώς ήρθατε. Έχουμε δύο παραστάσεις ακόμα, μία στο Ξηροκάμπι την επόμενη Δευτέρα και την επόμενη Τετάρτη στο Καλώθι.